Σίγουρα λατρεύεις το τηλέφωνό σου. Αλλά σου έχει συμβεί ποτέ να προσπαθείς να γράψεις με ακρίβεια ένα κείμενο ή να κάνεις μια αναζήτηση στο διαδίκτυο ενώ τα χέρια σου είναι γεμάτα ή προσπαθείς να κάνεις και κάτι άλλο ταυτόχρονα? Δεν θα ήθελες να υπάρχει ένας πιο εύκολος τρόπος να εισάγεις το μήνυμά σου? Ξέρεις, τώρα μπορείς να γράψεις το μήνυμά σου σε δευτερόλεπτα. Τι πρέπει να κάνεις? Το μόνο που χρειάζεται είναι να το πεις. Με την εφαρμογή Dragon Dictation της Nuance μπορείς να υπαγορεύσεις το μήνυμά σου και αυτό αυτόματα μετατρέπεται σε κείμενο. Πολύ πιο εύκολο και γρήγορο από το να πληκτρολογείς, δεν νομίζεις? Το κυριότερο όμως είναι ότι λειτουργεί και στα ελληνικά. Θες να δοκιμάσεις? Θες να δούμε τον αγώνα σήμερα το βράδυ σπίτι μου? Η εφαρμογή Dragon Dictation δεν λειτουργεί μόνο για iPhone, αλλά και για iPod Touch και για iPad. Θα αργήσω λίγο να με περιμένετε. Η εφαρμογή Dragon Search της Nuance για iPhone σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις μια αναζήτηση στο ίντερνετ πάρα πολύ εύκολα. Απλώς λες αυτό που ψάχνεις. Ψάξε την Εθνική Ελλάδος. Σε ευχαριστώ πολύ. Πολύ χρήσιμο. Και κάτι ακόμα. Οι εφαρμογές Dragon Dictation και Dragon Search είναι ήδη διαθέσιμες στο ελληνικό App Store δωρεάν.